Γεια σας άρχοντες. Τζαμαρία. Και φύγαμε. Λοιπόν, ξυρισματάρα σήμερα. Εννοείται. Άλλη μια ξυρισματάρα. Θα ρίξω με αυτό εδώ σαπουνάκι. Westman. Κλισέ. Φοβερό πράγμα. Westman κλισέ. Ένα σαπουνάκι. Πορτογαλέζικο. Πορτουγκάλ. Το οποίο είναι στα πόσα γραμμάρια είναι, πού είναι ο κλουζό, πού είναι τα γραμμάρια, έλα μου ντε, τι έγινε, δεν έχει γραμμάρια, μου φαίνεται 120 πρέπει να ήταν, το έχω σημειώσει, 120 γραμμάρια. 7 hours later. Τι έγινε, δεν έχει τα γραμμάρια, να το. Εδώ που τα έχει έτσι όπως τα έχουν γράψει, ανάθεμα και αν φαίνονται. Εδώ, με άσπρο φόντο. Δεν ξέρω αν το διακρίνεται, τέλος πάντων λέει 120 γραμμάρια. 4,2 ounces. Κλισέ. Το σαπουνάκι είναι αυτό. Εδώ έτσι μέσα. Μαλακό είναι. Αρκετά μαλακούτσικο θα έλεγα, όχι απλά μαλακό. Είναι στο παρατρίχα κρέμα. Στο παρατρίχα τέρμα κρέμα. Όμως μια εντύπωση που μου έκανε έτσι εξ αρχής όταν το πρωτοείδα, σαν χωρίς να το πριν το χρησιμοποιήσω, γιατί έχω κάνει κανένα 2 ξυρίσματα όπως βλέπετε εδώ πέρα. Αυτό που μου έκανε εντύπωση μισό να ξεβγάλω με δάχτυλο, είναι το εξής, ότι έχει μία περλέ έτσι όψη. Φαίνεται και πρέπει να φαίνεται και από τον πάτο εδώ, από το που διαφανίζει μέσα, έτσι κάνει μια πέρλα περίεργη. Τώρα δεν ξέρω αν θα το πιάσει το καμερικό. Θα το πιάσει και εδώ στο, όχι εδώ που το έχω ξύσει, εδώ που το σαπούνι είναι ατόφιο. Άμα δείτε κάνει έτσι μια περλέ υφή έχει. Πολύ έτσι σατινέ υφή. Λοιπόν, τα συστατίκος του είναι εδώ πέρα στην άκρη. Είναι με beef tallow το συγκεκριμένο το κλισέ. Θα σας τα βάλω να τα διαβάσετε και όλος όποιος θέλει να κάνει παύση. Περιέχει εδώ cocum sea butter, beef tallow, Parky sea butter, γλυκερίνη, castor oil, seed oil, castor oil μάλλον, mango sea butter, cocoa butter, καριτέ ιστορίες, sea butter ιστορίες, jojoba, seed oil και ένα κάρο ιστορίες, βιταμίνες ε κλπ. Τέλος πάντων διαβάστε τα, έχει μπόλικα στη στατίκος. Δεν ξέρω αν θα φάνουνε τώρα γιατί τα άσπρα γράμματα είναι όπως είναι εδώ στο που λέει 120 γραμμάρια, πέφτει εδώ μερικά, πέφτουν εδώ πέρα. Πιστεύω να τα βλέπετε. Αν δεν τα βλέπετε θα το δω και εγώ μετά το βίντεο που θα κάνω το μοντάζ. Αν δεν φαίνονται εδώ στο τέτοιο, στο καμερικό, θα τα ρίξω και πουθενά με γράμματα να τα βλέπετε. Εδώ είναι τα συστατίκος. Πες να τα ρίξω και με γράμματα εκεί να τα διαβάσετε. Έχει αρκετά. Ερχόταν επίσης να πω, όπως βλέπετε εδώ, είχε ένα αυτοκολλητάκι σαν σφραγιδούλα. Αυτοκολλητάκι δηλαδή ότι δεν είχε ανοιχτεί από κανέναν, ότι ήταν ατόφιο. Ναι. Η Westman βάζει και ετικετούλα έτσι αυτοκολλητάκι, για να σου δείξει ότι όπως το σφραγίσανε έτσι είναι. Αν δείτε το χαρτάκι κομμένο, πάνω να πει ότι κάποιος το ξεβίδωσε, το άνοιξε. Ναι, 120 γραμμάρια, αρωματικός τώρα. Ο αρωματικός έχει πάρα πολύ ωραίο άρωμα, μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν πήρα το aftershave γιατί επειδή έχω γεμίσει aftershave κλπ. Συνήθως δεν παίρνω σετάκια, γιατί με τόσα σαπούνια, άμα είχα και άλλα τόσα aftershave θα ήθελα ένα δωμάτιο ολόκληρο. Ήδη θέλω μισό δωμάτιο. Λοιπόν, αλλά αυτό θα το τσιμπήσω κάποια στιγμή, το aftershave του.
Μισό να φτιάξω το καμερικό, γιατί το βλέπω γέρνει το καμερικό και θα έχουμε ατύχημα. Λοιπόν, ναι, όπως έλεγα, έχει πάρα πολύ ωραίο άρωμα, εμένα τουλάχιστον μου αρέσει πάρα πολύ. Το κλισέ είναι η έκδοση, η πορτογαλέζικη, πορτογαλέζικη λέω, ό,τι να είναι, καλά πορτογαλέζικο το σαπουνάκι. Από τα σαπουνάκια που έχει είναι η Barbershop έκδοσή του, το κλισέ. Και έχει όντως μπαρμπερένιο άρωμα, δηλαδή έτσι πουδρένιο, αρκετά πουδρένιο άρωμα. Θα σας πω τι έχει μέσα, τι λέει ο τρελιάρης ότι έχει, τι αρώματα και τι φέρνει στο δικό μου σφρικό. Λέει ότι έχει ευκάλυπτο, περγαμόντο, grapefruit, βανίλια, ταμπάκο, δέρμα, τι γράφω εδώ, βέτιβερ, πατσουλί, σανδαλόξυλο και μούσχαρο, μουσκ και μούσχαρο. Στο δικό μου σφρικό σύστημα όλα αυτά που γράφει εδώ πιο έντονη είναι η πούδρα, έτσι κάτι πουδράτο. Η βανίλια τη νιώθεις, το ταμπάκο το νιώθεις, το δέρμα το νιώθεις, το leather. Τώρα κάτι, εντάξει, σανδαλόξυλο και αυτό έτσι κάπως στο βάθος κήπος. Όλα μαζί δεν είναι αυτά, σανδαλόξυλα κλπ. Τώρα ευκάλυπτο και περγαμόντο που γράφει, να σας πω την αλήθεια, και grapefruit. Δεν έχει κάποια έντονη, κάποια μυρωδιά να σου θυμίζει έτσι κάτι κιτρόδες, δηλαδή grapefruit, περγαμόντο κλπ. Ούτε ευκάλυπτο θα έλεγα, μου έρχεται κανένας ευκάλυπτος εμένα. Πιο πολύ έτσι πούδρα, έντονη πούδρα, πουδράτο, κάτι πουδράτο, σανδαλόξυλο, δέρμα, βανίλια, ταμπάκο, ναι. Απαλά όμως αρωματάκια, ωραίο, πολύ ωραίο άρωμα. Σαν άρωμα είναι πάρα πολύ ωραίο, μου αρέσει πάρα πολύ. Μπαρμπερένιο, σούπερ. Ήθελε λέει, από ό,τι διάβασα, ήθελε λέει ο τρελιάρης που το έφτιαξε, πήρε λέει όλα τα παλιά, έτσι τις παλιές μυρωδιές των παλιών aftershave, τις έκανε λέει μια μίξη, τέλος πάντων τις πήρε. Δεν τις πήρε από το ράφι και τις έβαλε μέσα από αυτά που θυμόταν τέλος πάντων, από τη μνήμη του που είχε τέλος πάντων ο τρελιάρης, από τα παλιά μπαρμπέρικα. Και να σας πω την αλήθεια, και ήθελε έτσι να φτιάξει λέει, ένα άρωμα το οποίο να σου θυμίζει ένα μπαρμπέρικο που έμπαινε στα μπαρμπέρικα βέβαια της Λισαβόνας στην Πορτογαλία, που έμπαινες μέσα λέει και μύριζαν τα δέρματα, τα δερμάτινες καρέκλες που είχαν τότε οι μπαρμπέριδες, το ταμπάκο έτσι, τα βανίλιες κλπ. Πάντως έχει πάρα πολύ, είναι, δεν ξέρω, εθιστικό άρωμα, μου αρέσει πάρα πολύ. Πολύ μπαρμπέρικο, φοβερό άρωμα. Οπότε κλισέ σήμερα, θα δούμε και αυτό το σαπουνάκι, το Westman. Η υπόλοιπη διαρρύθμιση ξυρίσματος θα είναι η εξής. Πρισεβάκι θα κάνουμε στερλεγάκι Barbershop, γιατί φέρνει έτσι λίγο, εντάξει δεν είναι, το Barbershop είναι λίγο πιο έτσι, μοιάζει κατά 50% θα έλεγα, όχι τέρμα, αλλά έτσι έχει σχεδόν ίδιο έτσι, ξαδερφάκια στα αρώματα. Οπότε θα κάνουμε στερλεγάκι. Μηχανούλα, θα παίξω μπαλίτσα με την πανέμορφη Parker πεταλούδα 87R, μια κουκλάρα μηχανή. Την έχω κάνει βιντεάκι αυτή, μπορώ να τη ρίξω σε κανένα παραθύρι στο τέλος, όποιος θέλει να τη δει. Αναβίωση της παλιάς Aristocrat, της Gillette Aristocrat, πολύ όμορφη. Butterfly, ανοίγει και μπαίνει η λάμα που θα ρίξω τώρα επί τόπου. Θα παίξω μπαλίτσα με μια βοσκοντιά. Και κάπου διάβασα, δεν ξέρω, όποιος έχει περισσότερες πληροφορίες να μας γράψει, ότι η Gillette ό,τι ρώσικη λάμα παίζει, Voskot, κάτι Gillette Blue, κάτι όλες οι ρώσικες τέλος πάντων, όσες είναι made in Russia, Astra κλπ,
Δεν ξέρω αν φάγανε εμπάργκο λόγω του πολέμου, τώρα δεν ξέρω τι γίνεται. Και είναι, λέει, πολύ δύσκολα να τις βρεις πλέον στην ευρωπαϊκή αγορά, κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοια τρελά διάβασα, δεν ξέρω βέβαια αν ισχύει ή όχι. Βοσκοντιά, πρώτη χρήση και τελευταία. Τη ρίχνω μέσα, δεν τη φελώνω γιατί έχει επίστρωση τεφλώνει βόσκο. Και είναι κάτι τέτοια, λέγανε ότι τώρα δεν ξέρω αν είναι και λόγω εμπάργου που έχουν εκεί με τα ουκρανικά τους κλπ. Πάντως λέει κάπου, πού το βλέπα, στο Razor, ο Razor Emporium το βλέπα, σε ένα βιντεάκι του που είχε κάνει ο Τρελιάρης, ο Razor Emporium, και έλεγε ότι κάτι παίζει τώρα, είναι δύσκολο, λέει, να πλέον θα είναι πιο δύσκολες όλες οι ρώσικες οι λάμες τώρα. Δεν ξέρω, θα δείξει. Αν και εγώ λάμα έχω καβάτζα λάμα για 3-4 ζωές ακόμα, οπότε δεν με απασχολεί τόσο. Αλλά τέλος πάντων, έκθεση, η παρκεριά εδώ έχει πένα, και έτσι καλό κενό, έτσι έχει blade gap. Δεν θυμάμαι ποιο είναι το blade gap της, αλλά είναι ωραία μηχανούλα. Δεν ήταν άγρια μηχανή, να πω ότι είναι, γιατί συνήθως οι πεταλούδες της Parker είναι λίγο αγριούτσικες. Αυτή από ό,τι θυμάμαι ήταν έτσι λίγο πιο normal. Η Parker της, αυτή η συγκεκριμένη, η 87. Λοιπόν, πινελάκι, μια που είμαστε Πορτογαλία μεριά, θα πάμε και Πορτογαλία πινελάκι. Μουλιάζω εδώ σιμογκάκι Owners Club, ασβό. Το έχω ρίξει εδώ και το μουλιάζω. Οπότε πορτογαλέζικο πινελάκι και aftersaveάκι. Έχω ένα πάρα πολύ ωραίο aftersaveάκι. Amber, φοβερό πράγμα. Alpha save λέει. Όχι, τι λέει, after save. After save, όχι alpha. Τι alpha ρε μάστορα. After save. Ό,τι θέλω διαβάζω. Μήπως πρέπει να πάω στο γιατρό να μου αλλάξει τα γυαλιά, να μου δώσει επί 2 μεγένθηση. Τι είμαι τώρα, επί 1,5. Ούτε βλέπω την τρίφλα μου. 0,3. Amber, φοβερό πράγμα. Λοιπόν, θα σας βάλω και τα συστατίκος του. Πού είναι τα συστατίκος του, ποια είναι, να τα ingredients εδώ. Όποιος θέλει να τα διαβάσει, είναι αυτά εδώ. Όποιος θέλει να κάνει παύση. Λοιπόν, αρωματικός. Φοβερό πράγμα. Λοιπόν, αρωματικός κατά 80%, μη σας πω 90%, είναι ίδιο με το φλοϊντάκι, το genuine. Να βγάλω και τα καπάκια. Θα βάλω καπάκι. Για να κάνουμε συγκριτικό ρουθουνιού. Να βάλουμε το ένα ρουθούνι από εδώ και το ένα από εδώ. Λοιπόν, αυτό λέω κατά 80-90, θα πω 90 γιατί είναι τώρα που τα έχω βάλει και δίπλα-δίπλα. Είναι τέρμα ίδια. Η μόνη διαφορά του Amber, του ε με το φλοϊντάκι, το genuine, είναι ότι είναι λίγο πιο βαρύ Floyd, να το πω έτσι, μια ιδέα, μην φανταστείτε ότι είναι κανένα βαρύ και ασήκωτο. Μου φέρνει έτσι λίγο πιο παντσερό, έτσι λίγο πιο βαρύ. Πάντως είναι φλοϊντίζει τέρμα. Όταν λέμε τέρμα, άσχετα με το τέτοιο, τι θα να πω, ναι, εννοείται το φλοϊντάκι, το είναι made in Spain και αυτό. Οπότε, ναι, πάρα πολύ, σχεδόν νομίζω. Μου κλείσει τα μάτια και μου δίνεις αυτό και μου λες είναι Floyd, την έτρωγα με τη μία, θα έλεγα ότι είναι Floyd. Ωραίο πράγμα. Οπότε τι φλοϊντάκι, τι genuine, τι φλοϊντάκι genuine, το ίδιο πράγμα είναι. Πολύ μικρή, πάρα πολύ μικρή διαφορά. Στο δικό μου σφρικό τουλάχιστον έχει μικρή διαφορά, οπότε θα παίξουμε μπαλίτσα με το μόνο χαζό που έχει αυτό το όπως και τα προράσω, γιατί έχουν τα ίδια μπουκάλια προράσω και με την αυτό το καπάκι δεν είναι και τόσο σόι, δηλαδή αν το στριφογυρίσεις κι άλλο κάνει τάκ και ξεπηδάει, ξεκαβαλάει. Θέλει λίγο προσοχή. Όταν μου τελειώσει το φλοϊντάκι θα πάρω το καπάκι του αυτό, γιατί το Floyd έχει φοβερό καπάκι
αυτό το βακελιτένιο, δεν ξέρω τι είναι, που κλείνει πολύ ωραία, πολύ τούμπανο. Θα το ρίξω εδώ πέρα γιατί να μην με εξατμιστεί. Αν και έχω βρει και μια πατέντα, του βάζω ένα μικρό σακουλάκι έτσι, πολυμπάγκ, κόβω ένα κομματάκι, το βάζω και το κλείνω και με το σακουλάκι σφίγγει ωραία. Τέλος πάντων, αλλά για να μην μπερδεύομαι με σακουλάκια και ιστορίες, επειδή το genuine τελειώνει, θα του πάρω το καπάκι. Οπότε ναι, τι φλογιάκι, τι ένα και το αυτό. Γράφει εδώ, λέει, για να έχω και τα αρώματα του Amber, τι έχει μέσα. Λέει έχει βετιβέρ, πατσουλί, μάσκ, φασόλι τόνκα, κεδρόξυλο, βανίλια, μέντα, μανταρίνι και ρόζες, τριαντάφυλλα. Καλά, ρόζες. Εντάξει, θα μου πεις και το φλοϊντάκι είναι έτσι λουλουδένιο κάπως. Ναι, αυτά έχει και το Amber από αρώματα. Λοιπόν, αυτό να πάω να κάνω πρεσιβάκι και επιστρέφω για την ξούρα. Αρχόντια επέστρεψε. Έβαλα εδώ σαπουνάκι λίγο στο πάτο. Τεινάζω και το ασβόπουλο. Σιμογκάκι. Όλες κλαμπ. Πάμε. Μαρέγκα ολέ. Επειδή έχω ξαναξυριστεί με το Westman's, η μαρέγκα του είναι πάρα πολύ ωραία και έχει πολύ ωραία υφή. Δεν ξέρω αν τι είναι αυτό που την κάνει έτσι περλέ, που είναι και περλέ χωρίς, πώς το λένε, στο κουτί της κατευθείαν, αμαρέγκοτη, χωρίς να την έχεις κάνει μαρέγκα, και γυαλίζει σατινέ ολέ. Πάρα πολύ ωραία μαρέγκα. Κάνει το Westman. Τουλάχιστον το κλειστό, δεν ξέρω αν έχουν διαφορές, αν έχει άλλα, τι βάσεις έχει, αν έχει. Γιατί συνήθως τώρα οι σαπουνοποιοί φτιάχνουν 500 βάσεις. Βάση έτσι, βάση γιουβέτσι, βάση κοκορέτσι. Αυτή τέλος πάντων είναι η beef tallow κατάστασή του. Τα γένεια είναι 3 ημερών, όπως βλέπετε, είναι μπόλικα. Ο κατασκευαστής, από ό,τι διάβασα στο site του Westman, λέει ότι αυτό το σαπούνι είναι δύσκολο να το σπάσεις με νερό, δηλαδή όσο και νερό να το προσθέσεις, λέει δεν σπάει, δεν το δοκίμασα, ας πούμε, πάρα πολύ νερό, γιατί δεν βρίσκω το λόγο, γιατί η μαρέγκα που κάνει και χωρίς δηλαδή τρελό νερό είναι μια χαρά. Τώρα αν το εννοεί ότι έχει αντοχή δηλαδή στο νερό, έτσι γράφει ο Τρελιάρης. Τώρα εντάξει, το δοκίμασα γιατί δεν βλέπω και κανέναν ιδιαίτερο λόγο. Εγώ κάνω τις μαρέγγες όπως κάνω, έτσι, ξεκινάω έτσι με λίγο νεράκι, κούτσα κούτσα, βλέπω πως χτίζεται η μαρέγκα και ανάλογα προσθέτω. Αν τη δω ότι είναι έτσι λίγο ψηλό στοκέ, ψηλό στεγνή, ψηλό αυτή, βάζω νεράκι και στη φάτσα συμπληρώνω. Προτιμώ δηλαδή να συμπληρώσω, να το κάνω έτσι, παρά να την πλακώσω στο νερό για να μου βγει μπουγάδα με φυσαλίδες κλπ. Είναι αυτό που λέει, νερό μπορείς να προσθέσεις, να βγάλεις δεν μπορείς. Γιατί αν την κάνεις μπουγάδα δεν μπορείς να βγάλεις το νερό. Εντάξει, μπορεί να συμπληρώσεις σαπούνι στην ουσία, αλλά τώρα μανούρες ολόκληρες. Εγώ τη βολεύομαι έτσι στην κατάσταση, όπως βλέπετε εδώ, πένα. Η μαρέκα του είναι σούπερ γυαλιστερή. Πολύ ωραία. Και δεν χρειάζεται και τρελή ποσότητα. Δεν είναι σαν τα αμερικάνικα στυλ που είναι έτσι λασπέξ. Θα έλεγα είναι πιο έτσι λίγο πιο ως νορμάν. Κάτσε να βρέξω φάτσα.
Είναι πιο normal η μαράγκα του σε συμπεριφορά. Ναι, ο Τρελιάρης ο Razor Emporium έτσι έλεγε. Αν βρω, θα το βρω βασικά, όχι αν βρω, θα το βρω το βίντεο του. Θα το βάλω κάτω στην περιγραφή, σας το ρίξω να το δείτε όποιος θέλει. Αυτό με τις λάμες που σας λέω, που λέει ότι όλες οι ρώσικες, η Made in Russia, Mother Russia, και είναι αρκετές, πόσες είναι, St. Petersburg, είναι πόσες λάμες φτιάχνονται στη Ρωσία, πάρα πολλές. Σχεδόν όλες οι ζιλέτ. Από ό,τι θυμάμαι, δεν θυμάμαι κιόλας, γιατί δεν έχω κάψει τη μνήμη. Astra, Gillette, Silver Blue, Voskhod. Και όχι τίποτα άλλο, βγάζουν και ωραίες λάμες οι ρώσικες, μου αρέσουν πάρα πολύ. Δηλαδή μου έχουν κάτσει αρκετές ρώσικες στη φάτσα. Τυχαίο. Άρα αυτό πάνω απ' όλα είναι πολύ ωραίες λάμες. Τώρα δεν ξέρω τα τσάλια τους, δεν ξέρω τι. Επίσης διάβαζα κάτι για τους φαλτσεταδόρους, τώρα που είμαστε από Ρωσία μεριά, ότι λέει τα δέρματα, τα στρόπια τα οποία είναι με ρώσικο δέρμα είναι, λέει, απίστευτα. Έτσι έχω διαβάσει, δεν έχω δοκιμάσει ποτέ κανένα, δεν έχει τύχει. Έτσι διάβασα ότι λέει, άμα βρείτε, λέει, ρώσικο δέρμα, στρόπι, τσιμπάτε το, είναι, λέει, φέτα. Λοιπόν, από μαρέγκα, όπως βλέπετε εδώ, είμαστε σούπερ. Οπότε οι Ρώσοι φτιάχνουν λάμες, στρόπια και μπαμπούσκες. Μπάμπουσκες, πώς τις λέτε, τις γιαγιάδες εκεί. Αυτά τις ξύλινες κούκλες που έμπαινε η μία μέσα στην άλλη. Κομπλέ. Για πάμε, πρώτο ημίχρονο. Ωραίο πράγμα. Παρκεριά με Voskhod. Ωραία. Να ζεστάνουμε τα μέταλλα. Και πάμε. Πολύ ωραίο. Η ολισθηρότητά του είναι σούπερ. Και επειδή, όπως είχα και τα άλλα δύο ξερίσματα που έκανα στην ουσία, είχε πάρα πολύ ωραία ολισθηρότητα και πάρα πολύ καλή προστασία του, είναι σούπερ το Westman. Δηλαδή όντως ωραίο σαπουνάκι.
Έβαλα βόσκο γιατί οι πεταλούδες γενικά θες πάρκερ. Έχουν έτσι μια ελαφριά επιθετικότητα, αν και αυτή η 87 είναι κάπου δεν είναι τόσο ζώρικη όσο οι άλλες της, αλλά αυτή που είναι ήπια πολύ πιο ήπια και από αυτή ήταν η 70, ποια ήταν, 74 άρα. Αν κάνω λάθος το νούμερο, να το δω μετά. Θα το γράψω, μου φαίνεται 74 άρα είναι. Αυτή της Parker είναι ήπια πεταλούδα. Λοιπόν, πάω να βρέξω για βου ημίχρονο. Μαρέγκα είναι απίστευτη. Σε υφή εννοώ σατινέ, λες και, λες και είναι μεταξωτή τελείως. Πρέπει να τσιμπήσω το αυτερσεβάκι οπωσδήποτε. Πολύ ωραίο άρωμα. Είναι old school το άρωμα, δηλαδή πουδρένει έτσι. Δηλαδή αν κάποιος δεν του αρέσει το Floyd π.χ. Εντάξει, υπάρχουν και αρχόντια που μπορεί να μην τους αρέσει. Τα αρώματα είπαμε είναι ανάλογα τι αρέσει τον καθένα. Αν δεν του αρέσει το Floyd σαν άρωμα γενικά, παίζει να μην του αρέσει και αυτό. Το κλισέ. Εδώ μέσα πράγμα, τρομερή μαρέγκα, ωραίο πράγμα, πάρα πολύ ωραίο. Μπεσαμέλ, μιλάμε, αυτό δεν είναι μαρέγκα, αυτό είναι μπεσαμέλ. Βου ημίχρονο. Ναι, άμα ήταν έτσι τα κουρία στην Πορτογαλία, ήταν μούρια. Τα αρώματα εννοώ.
Άφοβο σαπουνάκι. Εννοώ για μηχανούλες να χρησιμοποιήσεις open com, ό,τι θες, επιθετικές. Πολύ ωραία προστασία. Προστατευτικός πάει μούρδα. Και όλη η σειρότητά του. Λοιπόν, ξέβγαλμα. Ωραίο πράγμα. Βελούδο η φάτσα. Και το post-save του είναι ωραίο. Αρκετά καλό. Αν και το post-save εξαρτάται τη φάτσα του καθενός, πως κάθεται στη φάτσα του. Άλλη μια πονεμένη ιστορία αυτό το post-save, εντάξει. Μπορεί να κάθεται κάποιο σαπουνάκι σε μένα να μου κάνει τρομερό post-save, σε κάποιον άλλον μπορεί να κάνει κάτι διαφορετικό. Ωραίο πράγμα. Πάμε να ρίξουμε και αμπεριά. Κατάχρηση οπωσδήποτε σήμερα με το έψιλον. Μα. Πω. Τέρμα. Κατάχρηση οπωσδήποτε. Απίστευτη ξερισματάρα. Τρελή απόλαυση σήμερα. Κάνουμε και μπάνιο. Το έψιλο. Λοιπόν, κάτσε να καπακώσω. Αυτά. Λοιπόν. Αδέρφια. Westman, κλισέ. Φοβερό πράγμα. Ωραίο σαπουνάκι, πάρα πολύ ωραίο σαπουνάκι. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Το άρωμα του για μένα, για τα γούστα μου, είναι μούρλια. Όταν λέμε μούρλια. Πολύ καλή ολισθηρότητα. Την έχει τη μέντα του ε. Μου φαίνεται πρέπει να έχει περισσότερο μέντα από το φλοϊντάκι. Λοιπόν, ολισθηρότης, προστασία, φοβερό, post-save, μια χαρά. Πάρα πολύ ωραίο σαπουνάκι και φοβερό αρωματάκι. Λοιπόν, αυτά αδέρφια μου, άλλη μια ξερισματάρα έλαβε τέλος. Σας χαιρετώ, χαίρεστε!